Γλυκό ψυγείο τσουρέκι, τούρτα σοκολάτα. Σερβίρι 12 με 14 άτομα. Λοιπόν, το Πάσχα τέλειωσε και έχετε πολλά υπολείμματα. Λίγο μπαγιάτικο τσουρέκι και πολλά σοκολατένια αυγά και λαγουδάκια. Τι θα τα κάνετε? Δοκιμάστε τη δική μου δημιουργία για ένα γλυκό ψυγείο, όπως το ονομάζουμε στα ελληνικά, και υπάρχει μια ολόκληρη κατηγορία από αυτά. Θα χρησιμοποιήσετε όλα τα απομεινάρια σας, ενώ θα φτιάξετε ένα νέο λαχταριστό πεντανόστιμο επιδόρπιο. Είμαι υπέρ στο να μην πετάω φαγητά και να ανακυκλώνω, και είμαι υπέρ των γλυκών σοκολάτας. Εσείς? Απλά κάντε υπομονή με το χρόνο ψήξης του γλυκού. Κατάλληλο για χορτοφάγους. Υλικά. Υλικά για τη βάση. 10 με 12 φέτες τσουρέκι μπαγιάτικο πάχους 1 εκατοστού. Υλικά για την κρέμα σοκολάτας. 650 γραμμάρια σοκολάτα, όποιο είδος έχετε, γάλακτος, μαύρη, λευκή, συνδυασμό. 250 ml ένα φλιτζάνι φρέσκο γάλα, πολύ ζεστό. 600 ml 2,4 φλιτζάνια κρέμα γάλακτος ζαχαροπλαστικής με 35% λίπος. Μία δόση κονιάκ. Υλικά για το σιρόπι. 160 ml, δηλαδή 2 τρίτα του φλιτζανιού, νερό. 230 γραμμάρια, ένα φλιτζάνι κρυσταλλική ζάχαρη. Μία κουταλιά της σούπας μέλι. Ένα κουταλάκι του γλυκού χυμός λεμονιού. Υλικά για το γαρνίρισμα. 400 γραμμάρια ή 750 ml, 3 φλιτζάνια έτοιμη σαντιγί, ήδη γλυκιά. 70 γραμμάρια, μισό φλιτζάνι αμύγδαλα καβουρδισμένα και ψιλοκομμένα. Μέθοδος. Ετοιμάστε την κρέμα σοκολάτας από νωρίτερα. Τοποθετήστε όλα τα υπολείμματα σοκολάτας που θέλετε να λιώσετε σε ένα μεγάλο βαθύ μπολ σπασμένο σε κομμάτια. Για παράδειγμα, εγώ χρησιμοποίησα ένα πασχαλινό σοκολατένιο λαγουδάκι καλυμμένο με αμύγδαλα και πολλά σοκολατένια αυγουλάκια, γάλακτος, μαύρα, λευκά. Απλά ζυγίστε τα για να έχετε τη σωστή ποσότητα. Ρίξτε το ζεστό γάλα από πάνω τους και αφήστε το μείγμα να παραμείνει για λίγο, έτσι ώστε το γάλα να λιώσει αργά τη σοκολάτα. Εν τω μεταξύ, χτυπήστε την κρέμα γάλακτος με ένα μίξερ χειρός για 3-4 λεπτά, έως ότου φτιάξει μαλακές κορφούλες και μετατραπεί σε σαντιγί, αλλά χωρίς ζάχαρη. Μόλις ετοιμαστεί, αποθηκεύστε τη σαντιγί καλυμμένη στο ψυγείο μέχρι να τη χρησιμοποιήσετε. Μετά από λίγο, πάρτε ένα κουτάλι για να ανακατέψετε τη λιωμένη σοκολάτα με το γάλα μέχρι να αναμειχθούν πλήρως. Αυτό που βλέπετε στην εικόνα είναι τα αμύγδαλα που αρχικά κάλυπταν το λιωμένο σοκολατένιο λαγουδάκι να επιπλέουν στην επιφάνεια. Ρίξτε τώρα το μπράντι στη λιωμένη σοκολάτα, ανακατεύοντάς το. Τώρα καλύψτε το μπολ με πλαστική μεμβράνη και βάλτε το στο ψυγείο για 2 ώρες. Μετά από 2 ώρες βγάλτε τα 2 μπολ από το ψυγείο. Ρίξτε τη σαντιγί χωρίς ζάχαρη πάνω από το μείγμα σοκολάτας και ανακατέψτε τη μέσα χρησιμοποιώντας ένα μεγάλο κουτάλι. Αυτό που βλέπω είναι μαγευτικό. Κατόπιν καλύψτε την κρέμα σοκολάτας με πλαστική μεμβράνη και τοποθετήστε τη στο ψυγείο για να κρυώσει για τουλάχιστον 4 ώρες. Ψήστε τα αμύγδαλα. Ντύστε ένα ταψί με λαδόκολλα και απλώστε τα αμύγδαλα πάνω του. Ψήστε τα αμύγδαλα σε προθερμασμένο φούρνο στο ζεστό αέρα στους 190 βαθμούς Κελσίου για 8 με 10 λεπτά. Μετά από 5 λεπτά ανοίξτε το φούρνο και αναποδογυρίστε τα αμύγδαλα, ώστε να μπορέσουν να ψηθούν γύρω-γύρω. Μετά από περίπου 10 λεπτά αφαιρέστε τα από το φούρνο. Θα πρέπει να είναι χρυσαφιά. Μην τα αφήσετε περισσότερο, διαφορετικά θα καούν.
Αφήστε τα στον πάγκο της κουζίνας για να κρυώσουν εντελώς. Όταν τα καβουρδισμένα αμύγδαλα έχουν κρυώσει, κόψτε τα σε χοντρά κομμάτια χρησιμοποιώντας έναν επεξεργαστή τροφίμων ή blender. Ετοιμάστε το σιρόπι. Ανάψτε τη φωτιά στο χαμηλό. Σε ένα κατσαρόλι συνδυάστε τη ζάχαρη με το νερό. Προσθέστε το χυμό λεμονιού και το μέλι μέσα στο σιρόπι. Βράστε και ανακατεύετε συνεχώς απαλά μέχρι να γίνει το σιρόπι διαυγές. Αφήστε το σιρόπι να βράσει για επιπλέον 3 λεπτά, ανακατεύοντας απαλά κάθε λεπτό. Μετά από 3 λεπτά, σβήστε τη φωτιά. Αφήστε το σιρόπι να κρυώσει εντελώς. Φτιάξτε τη βάση για το γλύκισμα. Μία ώρα πριν να συναρμολογήσετε το κέικ, τοποθετήστε τις φέτες τσουρεκιού στο κάτω μέρος ενός ταψιού πυρέξ 25x20 εκατοστών. Εάν υπάρχουν κενά ανάμεσα στις φέτες, καλύψτε τα κόβοντας 2 ακόμα φέτες τσουρέκι και γεμίζοντάς τα. Η βάση σας είναι έτοιμη. Όταν το σιρόπι κρυώσει, απλώστε το πάνω από τη βάση με τα κομμάτια τσουρεκιού σταδιακά για να απορροφηθεί. Καλύψτε τη βάση με πλαστική μεμβράνη και τοποθετήστε τη στο ψυγείο για να κρυώσει για 1 ώρα. Συναρμολογήστε το γλυκό. Μετά από συνολικά 6 ώρες βγάλτε τα όλα από το ψυγείο. Χρησιμοποιώντας ένα μεγάλο κουτάλι, ρίξτε την κρέμα σοκολάτας πάνω από τη βάση και ισιώστε την επιφάνεια της κρέμας. Ώρα για γαρνίρισμα. Πάνω από το στρώμα με κρέμα σοκολάτας προσθέστε την επιπλέον έτοιμη σαν τη γη, ισιώνοντάς τη με μία σπάτουλα. Για να τελειώσετε το γλυκό, πασπαλίστε τα χοντροκομμένα αμύγδαλα σε όλη την επιφάνειά του. Τώρα καλύψτε το επιδόρπιο με πλαστική μεμβράνη και τοποθετήστε το ξανά στο ψυγείο για να κρυώσει για τουλάχιστον 6 ώρες πριν το σερβίρισμα. Πρόταση σερβιρίσματος. Αυτό το επιδόρπιο πρέπει να κοπεί με ένα μεγάλο κουτάλι και να σερβιριστεί κρύο από το ψυγείο. Ρίξτε μια ματιά στα πλούσια στρώματά του. Και εδώ έχω ετοιμάσει αυτό το υπέροχο γλύκισμα για επέτειο γάμου, διακοσμώντας το με μερικά μπομπόν. Πανέμορφο και πλούσιο, ένα κομμάτι από παράδεισο, όπως ένας καλός γάμος θα πρέπει να είναι. Το υπέροχο γλυκό ψυγείο τσουρέκι με κρέμα σοκολάτας. Τουριστικός οδηγός Ελλάδας. Έχω όμορφες αναμνήσεις από την παιδική μου ηλικία στη δεκαετία του 60 και του 70, όταν το βιβλίο μαγειρικής της μαμάς μου ήταν γεμάτο με συνταγές όλων αυτών των υπέροχων γλυκών ψυγείου. Ήταν πολύ της μόδας τότε και υπήρχε μια μεγάλη ποικιλία για να διαλέξετε. Ετοιμάζονταν εύκολα με υλικά που συνήθως είχαμε στο σπίτι και τα περισσότερα δεν χρειάζονταν ψήσιμο στο φούρνο.
Η μαμά μου συνήθως ετοίμαζε ένα γλυκό ψυγείου για κάποιο επισκέπτη που θα ερχόταν για καφέ. Δεν έπρεπε να το αγγίξω μέχρι να φύγει ο επισκέπτης, γιατί δεν ήταν ευγενικό. Φανταστείτε την αναμονή μου εκείνα τα ζεστά καλοκαιρινά βράδια. Ήμουν σε αγωνία μέχρι που έφευγε ο επισκέπτης μας. Τότε όλη η οικογένεια αρπάζαμε τα κουτάλια μας και βουτούσαμε στο νόστιμο και δροσερό επιδόρπιο. Γλυκές αναμνήσεις αθώων χρόνων. Μερικές από αυτές τις συνταγές τις έχω ήδη δημοσιεύσει, όπως βλέπετε σε αυτές τις φωτογραφίες, και τις φτιάχνω συχνά για τη δική μου οικογένεια, με κάποιες μικρές διορθώσεις εδώ και εκεί. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου Greek Cooking Made Easy. Μπορείτε να βρείτε τη συνταγή αυτή γραπτή και στην ιστοσελίδα μου. Το link της είναι στην περιγραφή του βίντεο. Κάντε like στη σελίδα μου στο Facebook ή ακολουθήστε με στο Pinterest και το Instagram.